Γεια σας. Ήρθαν τα ούφο στην Ελλάδα και η συσκευή που τα φτιάχνει είναι αυτή εδώ ακριβώς. Ελάτε να δείτε πώς κάνουμε λοιπόν το burger, UFO burger. Το βάζουμε μέσα στη θερμαινόμενη πλάκα, που είναι μια συσκευή που μοιάζει με τη βαφλιέρα και έχει μια περίμετρο στην οποία το σφραγίζει με τη θέρμανση. Το κλείνουμε και σφραγίζεται η περίμετρος. Έτσι, όταν το βγάλουμε, δεν χύνονται τα υλικά, δεν χύνονται οι σάλτσες, δεν πέφτουν πάνω μας, δεν λερωνόμαστε και τρώμε με ευκολία. Είναι σαν να φτιάχνουμε ένα μεγάλο finger food.